Βγήκανε τα άστρα και οι κοπέλες με τα άστρα κατεβαίνουν στην κάτω γειτονιά. Τα παλικάρια παρατάνε, τα ζαριακιά τα μόνουν στου δρόμου τη γωνιά. Του παραδείγματα Πού να πάτε? Εγώ Μακρυγιάννη πάω, ο πτέραρχος Παπάγου. Δεν είμαστε καλά μου φαίνεται. Γιατί καλέ? Άκου εκεί να πάτε! Άκου εκεί που θα πάτε! Μα αφού τη βρήκαμε, την ακούσαμε. Και τι με ενδιαφέρει η κυρία μου ότι τη βρήκατε! Τι με νοιάζει εμένα που τη βρήκαμε και την ακούσατε! Εκπομπή κάνω εγώ εδώ, κατάλαβες! Κατάλαβες τι σου λέω! 45 σπότ έχουμε να δείξουμε ακόμα, κυρία μου! Μα τι λέτε τώρα? Αυτό που λέω εγώ! Πήγαινε μέσα γρήγορα! Στην καρέκλα σου γρήγορα, στην πολυθρόνα σου κι εσύ! Νίκο! Νίκο! Έλα μωρή που θα πάτε και θα τη βρήκαμε και την ακούσαμε! Κάτσε εκεί! Κάτσε κάτω μωρέ! Θα τελειώσουμε την εκπομπή! Κανονικά! Και όταν τελειώσουμε θα πούμε ότι τηλεφώνησε και τη βρήκαμε! Φλωρά, βλέπω ότι τα σέρνεις ακόμα τα πόδια σου. Μπράβο. Αχά σου μωρή μπουρδάρα. Λοιπόν, ξέρεις, προχτές με το χάπι που μου χάρισες, μου έδωσες μια ιδέα. Τι χάπι σου χρειάζεται σένα και το βρήκα. Πρόσεξε τι θα πεις. Το happy end. Τι φεύγεις μωρή, δεν σου φέρω το γουδί στο κεφάλι. Δεν φεύγω, απλώς κρατάω προτάσεις ασφαλείας από τα βαθιά γεράματα. Είναι κολλητικά, διάβασα κάπου. Άντε μερκαριόλα. Εγώ φταίω που ανακατεύουμε τα σκατά. Τρελή, παντού τρελή. Τρελή. Για άκου να σου πω, εσύ για μας πει γλώσσα σου, εντάξει. Τόλι, ξέρεις πως λέγονται δυο αδέλφες που μοιάζουν? Έλα κόψα ιδέες ρε. Ομοιοπαθητικές. My wonderful boss is very generous. Στο έτος Νάτσι. Θα πει, η υπέροχη αφεντικίνα μου είναι πολύ γενναιόδορη. Μη σκαζάλει στο γιαβίουτσι αγγλίσκι. 9 βράτς. Αν συνεχίσει να φέρνεις αντιρρήσεις, θα σε στείλω κάπου όπου θα λες μόνο yes, yes, baby. How big you are? $10, please. Την άλλη, την Τζουλάρα, την Καλαμαρούνα ρωτήσεις τι της έκανε. Της Μάρας, τι... Και 1 και 2 και 3 και 4. Αυτά. Άμα είναι καπλικάρια που το διαβατήριό σου έχει μονοψήφιο αριθμό. Τώρα να σου δώσω μία να σου πάρω. Φλόρα μου, Φλόρα. Πάπεξες μωρή σκατόγρια. Αφού μ' αγαπάς μωρή. Άσυχτη! Τι κάνεις, Χρυσό? Τι να κάνω, φτώμα είμαι. Α, επιτέλους το παραδέχτηκες. Έχω εδώ πρόχειρη μια δήλωση του νόμου 105. Μου το βεβαιώνεις και εγγράφος? Αφού σε αφήνουν και κυκλοφορείς ελεύθερη, καλά να πάθουμε. Φλωράς, για πήγαινε στην πόρτα. Γιατί μωρή, είπες στην νεκροφόρα που θα σε πάρει να περάσει από εδώ. Μανάρα μου, μανάρα μου. 1000 φορές το είπα, μην το κάνεις αυτό, με ενοχλεί. Ναι, καλά. Μένιο μου. Ζαριάνα μου. Μένιο, τι είναι αυτό το σκληρό πράγμα που πιάνω? Μου αρέσει να μιλάς πρόστιχα. Τσετσικία το μανάρι, μην πες να Μένιο, 1000 φορές σου το έχω πει. Αυτό ειδικά το πράγμα πολύ με ενοχλεί. Τι είναι όλα αυτά βρε έκφυλε? Ναι, για το Λούνα Πάρκα. Ποιο Λούνα Πάρκα Το λέ? δικό μας που ανοίγει μετά τα μεσάνυχτα μονάχα. Άναχα της πρόστιχε. Μην το ξανακάνεις αυτό, με ενοχλεί. Λοιπόν, η επιστήμη έχει πολύ προχωρήσει. Υπάρχει λύση για το πρόβλημά μας, Φάνη. Άκουσε με, Φάνη, μη μου το ξανακλείσεις. Φάνη! Φάνη! Φάνη, μου το κλείσες! Μου ήρθε λοιπόν στο μυαλό ένα όνομα που έχει πάρα πολύ καιρό να κάνει επιτυχία και που ψοφάει να κάνει τηλεόραση. Για να ακούσω. Ρούλα Κορομιλά. Χρήστε μου, αυτοκτόνησε και σου πες το με τρόπο. Τόλι, Χρυσό μου. Εντάξει κύριε Αντένη μου, καλά είμαι, ναι. Ήταν η σειρά μου να πυροβολήσω. Πώς το πήγες, βρε? Έσπασα τον ήχη μου. Α, το είχα πάθει κι εγώ μια φορά που είχα πιάσει όπλο για να πω κάτι στον πατέρα του Κωνσταντίνου. Θα σοβαρευτείτε καμιά φορά.
Καλημέρα, Χρυσό μου. Μην κάθεσαι καθόλου, ντύσου αμέσως και πετάξω εδώ πιο κάτω στο γραφείο τελετών. Είδα ουρές απ' έξω, μάλλον θα κρυβίνουν οι κηδείες. Είσαι που προλαβαίνεις. Καλό αυτό, γράψε το βρεζόν. Μπαίνει στα highlights μου. Τώρα μου θα σε δίνε. Γεια σου, Μάρα, Χρυσό μου. Τι κάνεις, κομμένη σε βλέπω. Ναι, από την αγωνία μου δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Φαντάζομαι, μπούτι δεν θα κλείσες όλη τη νύχτα. Καιρό είχαμε να σε δούμε σένα. Τι να γίνει, κυρία Φλόρα, με κάλεσε η πατρίδα. Τι έγινε τώρα, καλή και τις κόρες της. Να σου. Εγώ το είπα. Αυτή η ισότητα των τριών φίλων δεν θα μας βγει σε καλό. Πάντα η ίδια κυρία Φλόρα. Και εσύ πάντα η ίδια κυρία Τόλα. Τι αδένει μου, η Μαρούσκα που είναι? Ήτανε κουρασμένο το Χρυσό μου και έμεινε σπίτι για να κοιμηθεί νωρίς. Παλικάρι μου! Αχ, μόνοι με τον παλιόβλαχο! Σε παρακαλώ, Μένη, μη μου τον ευρίζεις, μη μου τον λες παλιόβλαχο. Και πώς κάνω να το πω, Village People που τον έλεγες εσύ. Χριστός. Άρε Φάνη, άρε Φάνη. Εσείς είστε γιατρός, φαντάζομαι. Και αυτή το ίδιο, φαντάζεται. Δεν πήγαινε έξω, αγόρι μου, πιάσε τη γιατρό να κάνει τη δουλειά της. Άλλωστε πόσο καιρό θα φοράει ακόμα τα άσπρα που κουμπώνουν από μπροστά. Εδώ το καζάνι βράζει και ο κόλλος μαϊμούς γιορτάζει. Αχ, και άρμοσον τον δούλο σου. Την τεχνολογία μου εδώ μέσα. Μαμά, το κινητό σας. Συγγνώμη, Παλικάρι, μα αφηρημένη από τη συγκίνηση. Το φώτι και θα λες μη με σκοτώνεις, σε παρακαλώ. Για πες το. Μη με σκοτώνεις, σε παρακαλώ. Και εσύ, Μαρούσκα. Μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Και μαζί. Μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Καλά, έχουμε χρόνο, θα το δουλέψουμε, εντάξει. Αλλά τι θα λέω, γιατί το πρόβλημα είναι στο κείμενο, κατάλαβε. Καλά, πες ό,τι θες. Εσύ έχεις μια τέτοια ιστερική φωνή που θα τους παγώσει το αίμα. Και καλημέρα να φωνάζεις, είναι σαν να σας βάζουν. Λοιπόν, κάνε μια πρόβα, Καλημέρα. Ναι, καλημέρα, για λέγε. Καλημέρα. Όχι, παιδάκι μου, πιο δυνατά. Καλημέρα. Παιδάκι μου, να τσιρίζεις, να φαίνεται ότι φοβάσαι. Καλημέρα. Αυτό είναι. Σιγά. Καλημέρα. Νικολάκη. Ποιος Νικολάκη? Πού το ξέρεις τον Νικολάκη, παιδί μου? Το Νικολάκη, καλέ το γιο της Ασίας. Είμαστε συμμαθήτριες στο γυμνάσιο. Αυτή βέβαια δεν προχώρησε όπως εγώ. Καλημέρα. Μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Da. But girl. Учан и вушка евтерништике, чешеврше чевриштине, чипинье жанерош тиврищи, чирошиштика, чипьянеру шуреу. Я не понимаю. Ρωσίτα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Νάτος, νομίζω ότι τον βρήκα. Πώς μου φαίνεται? Άσε με, Χρυσό μου, αρσενικό είπαμε να τις βάλουμε. Με αυτό ψωνίζουμε μαζί κιλότες από τον αεράκι. Ναι. Τι έχεις ετοιμάσει? Έχω ετοιμάσει, βεβαίως. Απλώς δεν το έχω ολοκληρώσει. Ναι, έχει ένα πρόβλημα στο να ολοκληρώνει η Άβα. Μωρό μου. Δεν υπάρχουν άγγελοι, σου λέω. Νόμιζα πως είχα αγκαλιά τον τελευταίο. Καλημέρα, Χρυσέ μου. Παναγιώτη, σε κλείνω. Δώσ' μου να του πω κι εγώ μια καλημέρα του Παναγιώτη. Άκου να σου πω, πουτανάκι, δεν με ξέρεις εμένα καλά, ή παρατάς τα κουνήματα. Ναι, Παναγιώτη, ναι, καλά, ευχαριστώ. Ναι, μπλεχτήκαν οι γραμμές. Καλά, κουράγιο και να μου τη φιλήσεις. Με τα δόντια. Α, τόσο αγαπημένη. Κάνε τα άστρα και οι κοπέλες με τα άστρα κατεβαίνουν στην κάτω γειτονιά. Τα παλικάρια παρατάνε, τα ζαριακιά τα μόνον στου δρόμο τη γωνιά. Στου παραδείσου τα μπουζούκια θα με πας